Γεια! Στο σημερινό βίντεο θα απαντήσω τις ερωτήσεις που μου κάνατε, που τις έχετε κάνει αρκετές μέρες και ναι, ήρθε η ώρα να απαντήσω σε όλες τις ερωτήσεις που μου κάνετε. Εκτός από 2-3 που ήταν λίγο κάπως. Πάμε να απαντήσουμε στις πρώτες που νομίζω είναι του Κισιάν. Ένα λεπτό να δω, γιατί τις έχω στείλει. Ένα λεπτό. Λοιπόν, ο Κισιάν, πώς πέρασες και τι έκανες στο Gameathon. Λοιπόν, πέρασα τέλεια, γιατί ήμουν όλη την ώρα με το Γιούσι, το Λουλουδάκι και τη Δάφνη. Ο Κισιάν κάπου είχε εξαφανιστεί, δεν ξέρω. Και ναι, το τι έκανα στο Gameathon είναι ότι όλη την ώρα ήμουν με το Γιούσι, το Λουλουδάκι και τη Δάφνη. Γιατί είναι τόσο όμορφος ο Κισιάν. Ισχύει. Παιδιά, όντως τον είδα και είναι όντως όμορφος. Λοιπόν, πότε θα παντρευτείς το Γιούσι από τον Κισιάν. Παιδιά, 5 Δεκεμβρίου είναι ο γάμος. Ποιο σχέδιο έχεις για να βγάλεις από τη μέση τη σχέση σου με τον Γιούσι τον Λουλουδά. Λοιπόν, έχω σκοπό, έχω κληρονομήσει ένα πιστόλι από τον παππού μου και έχω σκοπό να πάω να την βάλω τη βάσο μέσα σε ένα κλουβί και έτσι να τη βάλω στο υπόγειο, τελειώ. Και έτσι θα παντρευτώ το Γιούσι. Ο Κισιάν λέει πάλι, εσύ και ο Φώτης είστε τραγουδιστές. Είμαστε στα καμάρια μας. Τι θα γίνει το κανάλι αν είμαι παιδάκια. Με το κανάλι αν είμαι παιδάκια δεν έχουμε ασχοληθεί καθόλου, αλλά πιστεύω κάτι θα κάνουμε. Ο Τζίομπι λέει, η top 5 αγαπημένοι σου YouTuber. Τι γνώμη, ωραία. Λοιπόν, πρώτος ο Γιούσιμερ, μετά ο Φώτης, μετά ο Κισιάν, μετά ο Τζίομπιλ και ο Βίγιο. Τη γνώμη σου για το Gameathon. Την είπα, μ' άρεσε πάρα πολύ. Αυτό, λοιπόν. Πώς γνώρισες το Γιούσιμερ. Το Γιούσιμερ το γνώρισα από τότε που είχε λιγότερο από 1000 subs στο YouTube. Τον είχα δει στο TikTok σε ένα βίντεο και του λέω απλά, ξέρω εγώ, να γίνουμε φίλοι στο Fortnite. Μου απάντησε και έτσι μιλήσαμε. Λοιπόν, από το Λουλουδάκι, έχει ζωάκια. Δεν έχω ζωάκια, είχα όμως παλιότερα. Λοιπόν, μου λέει, τι παιχνίδια παίζεις. Fortnite παίζω και έτσι, ξέρω εγώ, μια φορά στο τόσο GTA. Τι κάνεις για χόμπι. Καλή ερώτηση. Πιστεύω ότι το να είμαι πρωταθλητής στο Fortnite, όχι εντάξει, δεν ξέρω, καλό βίντεο. Και με ρωτάει, είσαι καλός βαθής. Όχι εντάξει, καλούλης είμαι. Λοιπόν, ερώτηση από τον Κωνσταντίνος Games. Ποιος είναι ο κύριος στόχος σου. Δεν έχω κύριο στόχο, απλά να ανεβώ. Λέει ο Άγκρα, τα έχεις με το Γιούσιμερ. Ναι. Λοιπόν, ερώτηση από τον Μπάζ. Μπάσκετ ή ποδόσφαιρο. Από το Σμάιντερφουλ νομίζω, δεν θυμάμαι. Ποιο είναι το αγαπημένο σου άνιμε. My Hero Academia θα πω, που με έφερε ο Γιούσιμερ. Γνώμη για τον Όχι, λοιπόν, ο Μπάζ λέει γνώμη για τον παππού μου. Δηλαδή για τον παππού του. Ξέρω εγώ. Πόσο χρονών είσαι. Σε 2,5 μήνες. Όχι. Δεν ξέρω πότε έχω γενέθλια. Σε 3 μήνες θα πούμε, κλείνουν τα 13. Πας κάποιο άθλημα και αν ναι, ποιο. Πήγαινα παλιότερα ποδόσφαιρο, τώρα θέλω ή να πάω μπάσκετ ή στοχοβολή. Στοχοβολή λέγεται, δεν θυμάμαι. Λοιπόν, ο Μπάζ λέει γνώμη για εμένα, δηλαδή για τον Μπάζ. Δεν ξέρω, μια χαρά. Ο Μπάζ λέει γνώμη για το Λουλουδάκι και τη Δάφνη. Πολύ καλές και οι δύο και όταν τις είδα και στο Gameathon, πραγματικά πολύ, πολύ καλές. Ναι, δεν ξέρω, αυτό. Γνώμη για Ελλάδα, από τον Μπάζ πάλι. Ναι, εντάξει, η χώρα μου είναι, οκ, τέλεια. Από το Κωνσταντίνο Games, ποιο είναι το αγαπημένο σου παιχνίδι. Το Fortnite.
Από τον Smitherful, πότε άρχισε στο YouTube? Πριν 3 μήνες. Ο Buzz λέει, θα με κάνεις friend στο Fortnite? Στείλε μου το όνομά σου. Ο Buzz λέει, πότε θα μου κάνεις gift? Ποτέ. Χαχα. Ο Lil Siam λέει, γιατί ήθελες να ξεκινήσεις στο YouTube και όλο αυτό το έχεις κάνει μόνος σου ή σε έχουν βοηθήσει κι άλλοι? Να πω Lil Siam ότι αυτή την ερώτηση ήθελα να την απαντήσω πάρα πολύ, ήταν η αγαπημένη μου ερώτηση να πω. Λοιπόν, ήθελα να ξεκινήσω στο YouTube γιατί όπως γνώρισα τον Usemer την πρώτη φορά που παίξαμε, δεν το ήξερα ότι τράβαγε βίντεο, μου το έκανε σαν έκπληξη, δηλαδή όντως δεν ήξερα κάτι εγώ ότι τράβαγε βίντεο. Και όταν είδα πώς είμαι στο να μιλάω σε κάμερα και να είμαι σε βίντεο, μ' άρεσε. Οπότε είπα να αρχίσω κι εγώ και ναι. Και για τη δεύτερη ερώτηση που λες αν το έχω κάνει μόνος μου ή αν με έχουν βοηθήσει κι άλλοι, με έχουν βοηθήσει πολλά άτομα, εντάξει πολλά, με έχουν βοηθήσει άτομα, δηλαδή για αρχή αν δεν ήταν το Usemer στην αρχή δεν θα είχα ξεκινήσει καν το YouTube. Δηλαδή με βοήθησε και με τα thumbnails, με βοήθησε τι να κάνω, πώς να κάνω edit, από πού να κάνω edit, τι να κάνω, πώς να το ανεβάσω, τι να κάνω με το κανάλι μου. Και αφού με βοήθησε πάρα πολύ, μετά που γνωρίστηκα με το Φώτη, που με βοήθησε πάρα πολύ, και ναι, σχεδόν σε όλα τα βίντεο με το Φώτη είμαι. Και ναι, αυτά. Ο Smitherful λέει, πού θες να ταξιδέψεις? Παρίσι. Δεν ξέρω. Ο Κωνσταντίνος Games, ποια είναι η αγαπημένη σου σειρά? My Hero Academia, αν και δεν έχω δει μικρά αποσπάσματα. Τελειώσαμε, παιδιά. Όχι, έχουμε κι άλλες. Λοιπόν, ο Buzz λέει, αγαπημένος YouTuber. Ο Usemer. Ο Γιαννάρης 43. Πώς σκέφτηκες να ξεκινήσεις στο YouTube? Μ' άρεσε όλη αυτή η φάση που με είδα να μιλάω σε βίντεο και τέτοια και να παίζω, οπότε ναι, μ' άρεσε και ναι, γι' αυτό ξεκίνησα. Ο Lil Siam λέει, γνώμη για Lil Siam. Παιδιά, το παλικάρι, όποτε και να με δει, να με ακούσει κάτι, θα πει το καλύτερο παιδί, ο καλύτερος moderator, ο πιο καλός, ο τύπος είναι ο καλύτερος επειδή υπάρχει. Οπότε, Lil Siam, love you. Γνώμη για Usemer, λέει ο Buzz. Ο αγαπημένος μου YouTuber. Τι κινητό έχεις από τον Buzz πάλι? Ένα Samsung, δεν ξέρω. Ο Usemer. Oh my god! Λοιπόν, θα χρησιμοποιούσες ποτέ άλλο supporter creator εκτός από Yusi εάν ήσουν στα πρόθυρα θανάτου? Να προσέχω τι θα πω. Όχι γι' αυτό. Σακ Yusi, για να μην φάτε κι εσείς μπουνίδι όπως είχα βάσει στο πρώτο του βίντεο που ήμουν και εγώ μαζί του. Λοιπόν, ο Buzz λέει αγαπημένος χαρακτήρας από σειρά ή ταινία? Από σειρά θα πω ο Deku. Όχι. Από σειρά ή ταινία? Από σειρά, ναι, θα πω τον Deku. Και από ταινία θα πω είναι μια ταινία παιδική που λέγεται Αρχηγός από Κούνια. Το μωράκι αυτό που είναι, μου αρέσει πάρα πολύ. Ο Φώτης λέει γνώμη για τον Φώτη Κότζ. Δεν είμαι ο Φώτης Κότζ. Okay. Παιδιά, ο Φώτης με βοηθάει, με στηρίζει. Θα του δώσω ένα φιλί στο στόμα. Κόψτε το. Λοιπόν, ο Buzz λέει μαθηματικά ή γλώσσα? Διάλειμμα. Ο Κωνσταντίνος Games λέει ποιος είναι ο αγαπημένος τραγουδιστής? Ο Usemer. Ο Buzz λέει αγαπημένος YouTuber. Δεν το είπα αυτό ρε πριν. Ο Usemer. Και αυτά ήταν, παιδιά. Δεν το περίμενα. Νομίζω ότι ήταν πολλές περισσότερες, αλλά όχι, παιδιά, αυτές είναι. Λοιπόν, παιδιά, ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Κάντε όλοι ένα like και μια εγγραφή, γιατί, παιδιά, πραγματικά βασανίστηκα για να το κάνω αυτό το βίντεο, γιατί είχα ηχογραφήσει με τον Geobil να το κάνω, το έκανα και εγώ δεν ακούγομαι καθόλου η φωνή μου, δεν ακούγονταν
καθόλου η φωνή μου και είχα ξενερώσει. Οπότε το ξανατραβάω το βίντεο. Και παιδιά, ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Ξανά κάντε μια εγγραφή και τα like. Και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Bye!